Λοιπόν, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ένα ακόμα βίντεο. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα σας πω για μια κατηγορία κρυπτονομισμάτων η οποία κάνει super cycle ήδη. Ήδη βρίσκεται σε super cycle, ήδη βρίσκεται σε bull run, έχει χιλιάδες απόδοση, όχι 5 και 10 επί, χιλιάδες, και μιλάμε... δεν θα σας πω ακόμα, θα σας κρατήσω λίγο σε αγωνία για να δείτε το βίντεο μέχρι τέλος. Εγώ βασικά αυτή την κατηγορία κρυπτονομισμάτων δεν την έχω στο πορτφόλιό μου, ούτε και στο μέλλον βλέπω να την έχω. Σημασία έχει το τι λένε τα στατιστικά, το τι λέει η ιστορία και το ποια είναι η αλήθεια. Μπορεί κάτι να μην μου αρέσει εμένα, αλλά τελικά αποδεικνύεται ότι αρέσει στον κόσμο. Λοιπόν, για να μην σας κρατάω όλο σε αγωνία, αυτά είναι τα meme coins. Τα meme coins τελικά βρίσκονται πρώτα στην κατηγορία. Λοιπόν, βρίσκομαι εδώ στη σελίδα στο CoinMarketCap. Όταν μπει κάποιος βλέπει συνηθισμένα πράγματα, ξέρω εγώ, το Pepe, το Dogecoin, το Bonk, το Floki, να έχουν έτσι μια απόδοση 1%, 2% μέχρι 10-20%. Αυτό όμως είναι στο εβδομαδιαίο. Εάν δείτε τις 30 ημέρες φτάνει μέχρι 60% απόδοση, το WIF ας πούμε, το Pepe φτάνει μέχρι 50% και το SIBA είναι 30,75% απόδοση. Δηλαδή αν είχατε βάλει 1 ευρώ θα είχατε πάρει 30. Το yearly φτάνει μέχρι 6.000%, το PopCat. Δηλαδή αν είχατε βάλει $1 θα έχει πάει τώρα 6.000. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται το PopCat. Λοιπόν, το WIF ξέρω εγώ έχει πάει 1133%. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα μαζί. Μιλάμε για τρελές αποδόσεις που κυριολεκτικά κυλάνε ήρεμα και χωρίς πολύ φασαρία γύρω μας, και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Εγώ, εντάξει, σας είπα, δεν το έχω στο πορτοφόλιό μου, δεν έχω τίποτα από αυτά και δεν μου αρέσει και πάμε να τα δούμε όμως. Λοιπόν, θα σας δείξω πρώτα εδώ τι γίνεται Σας είχα πει σε ένα προηγούμενο βίντεο την περασμένη εβδομάδα ότι θα πάνε καλά οι δύο κατηγορίες, Artificial Intelligence και Real World Asset. Τώρα έρχεται να προσθεθεί παραπάνω τα meme coins. Κοιτάξτε να δείτε, το 2017 είχαμε bull run, τα altcoins, το Ethereum και τα ICOs. Πήγανε καλά. Το 2021 πήγαν τα DeFi, τα GameFi, τα Alt, Layer 1, τα NFTs και τα Metaverse. Και τώρα σας είχα πει για δύο, προσθέτω τώρα και τα meme coins. Τα είχα υποτιμήσει, τα meme coins, ναι. Λοιπόν, γιατί, πάμε όμως να δούμε γιατί είναι τα meme coins τόσο καλά. Λοιπόν, τα altcoins από ό,τι φαίνεται χρησιμοποιούν software, χρησιμοποιούν community και το token. Δηλαδή χρησιμοποιούν τεχνολογία. Από ό,τι φαίνεται τα meme coins δουλεύουν με δύο προϊόντα, μόνο το community και το token. Δεν έχουν δηλαδή τεχνολογία. Λοιπόν, για να δούμε λίγο εδώ. Λοιπόν, ναι. Εδώ λέει κάποιος στο Twitter, ο Σύσυφος, που έχει πάρα πολλούς followers, ότι τα meme coins κάνουν τους ανθρώπους να καταλαβαίνουν ότι η τεχνολογία στα κρύπτο είναι καπνός. Έχει κατασκευαστεί για να πουλάνε τα token τους που δεν αξίζει τίποτα. Γι' αυτό και δεν αφήνουν τα meme coins. Δηλαδή λέει αυτός ότι τα token, δηλαδή όλα που κυκλοφορούν, ότι είναι καπνός. Δηλαδή η τεχνολογία όλη αυτή που μας πουλάνε είναι φούμαρα. Λοιπόν, τι προσφέρουν τα meme coins? Έχουν πλάκα. Κάνουν φιλίες. Έχουν την αίσθηση του ότι κάπου ανήκεις. Ότι είσαι σε μια ομάδα. Όλα αυτά εδώ που βλέπετε, δεν ξέρω. Αυτό το έτε, λοιπόν, τα NFTs και τα meme coins. Λοιπόν, τι διαφορά έχουν με τα NFTs? Τα meme coins θα πάνε πιο πολύ ψηλά από τα NFTs. Λοιπόν, αντί 3.000 άνθρωποι να προμοτάρουν 10.000 φωτογραφιούλες, εδώ έχουμε 100.000 ανθρώπους που προμοτάρουν ένα token.
Αυτή είναι η διαφορά με τα NFTs και λέει ότι θα πάνε καλύτερα τα... Ναι. Όταν τα βάλουμε όλα μαζί, τα meme coins είναι απλούστερα από τα άλλα altcoins. Έχουν μεγαλύτερη ρευστότητα από τα NFTs, είναι πιο ασφαλή από τα DeFi, δεν έχουν το ρίσκο των smart contracts, meme coins έχουν περισσότερο volatility, σου δίνουν μια δυνατότητα να νικήσεις, δηλαδή με το EP θέλει να πει, μάλιστα, και έχουν και δυνατά community. Λοιπόν, αυτό είναι τι συμβαίνει σε αυτόν τον κύκλο. Τα meme coins βλέπετε είναι πρώτα, μετά έρχονται τα layer 2 νομίσματα, μετά έρχονται τα DeFi, μετά το Moncats, τα Real World Assets που σας είχα πει, τα Realize, τα Oracles και τα Depin. Λοιπόν, εδώ είναι το prediction, θα το αφήσουμε αυτό. Λοιπόν, εδώ κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Τα altcoins έχουν 850 δισεκατομμύρια market cap. Τα mem έχουν 40 billion και τα καινούργια έχουν 8. Άρα υπάρχει μεγάλο, για να ανέβει το market cap, πού αλλού θα πάνε τα λεφτά, στα 8. Λοιπόν, εδώ κοιτάξτε να δείτε τι έγινε. Το Ethereum το 2016 έκανε ένα test pump. Το 2017 έκανε ένα mega pump και έκανε και ένα δεύτερο mega pump έκανε ένα στις αρχές του 2017 και ένα στο τέλος του 2017, το Ethereum. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα NFTs, κάναν το ίδιο, ένα pre-pump, ένα higher pump και ένα mega pump. Οπότε αναμένεται το ίδιο να γίνει και με τα meme coins. Ένα test pump το 24 που έχουν ήδη ανέψει, σας είπα. Αυτό είναι το test όμως, και αναμένονται άλλα δύο μεγάλα pump μέχρι το τέλος του 24. Αν βλέπω καλά εδώ πέρα, δεν φαίνονται και καλά, είναι ψηλά. Λοιπόν, αυτό είναι το άλλο prediction. Λοιπόν, εδώ έχουν αποδείξει αυτά τα 4 νομίσματα ότι μπορούν να πάνε να φτάσουν τα 5 billion, τα 50 billion, ακόμα και τα 100 billion valuation. Λοιπόν, το market cap. Αυτά εδώ πέρα είναι τα γραφήματα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι το year performance, μόνο δύο meme coins ανεβήκαν, είναι πράσινα, είναι το Aero και το Banana. Όλα τα άλλα είναι κόκκινα και κίτρινα, μείον. Ίσως και το AVE είναι 38% επάνω, ναι. Κατά τα άλλα όλα πάνε χάλια, μόνο αυτά ανεβαίνουν. Μόνο τα εδώ. Σε ένα άλλο πάλι year, το WIF και το Jupiter είναι πράσινα στο yearly performance of token listed στην Binance το 2024. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Λοιπόν, πού οφείλεται αυτό? Οφείλεται ότι είχαμε 0,4 εκατομμύρια meme coins στο τέλος του 2021 και τώρα έχουμε 2,5 εκατομμύρια στο τέλος του 2024. Έχουν ανέβει πάρα πολύ τα meme coins, 600.000 συν new tokens ολίλη 2024. 5.500 token per day. Όποιος θέλει βγάζει meme coin. Λοιπόν, εδώ τα top 300 στο coin market cap. Βλέπετε, είναι τα πάνω είναι meme coin όλα. Το τέταρτο είναι real world asset. Λοιπόν, το Giga έχει 32, δεν ξέρω, χιλιάδες είναι αυτό απόδοση. Το PopCat έχει 7.552. Το MOG, ξέρω εγώ, όλα αυτά δεν τα ξέρω κιόλας όλα αυτά. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ, όλα αυτά, κοιτάξτε το γράφημα. Λοιπόν, όλα τα άλλα είναι από κάτω. Τι DeFi, τι Layer 1, τι AI, όλα από κάτω. Λοιπόν, και τέλος, αυτό είναι το πρώτο γράφημα που βλέπουμε κάτω δεξιά στην οθόνη, ενώ βλέπουμε κάτω δεξιά τα new memes. Το Pepe 459% πάνω, το WIF 958% επάνω, το MOG 2151, το PopCat 7467, NPC 1194, το Manga 1261, το Turbo 788. Λοιπόν, παιδιά, αυτή είναι η έρευνα που έκανα εγώ για τα meme coins.
Πιστεύω ότι εγώ δεν σας είπα, δεν έχω στο πορτοφόλιό μου meme coins, ούτε μ' αρέσουν δηλαδή ιδιαίτερα. Εντάξει, οι περισσότεροι τώρα οι άνθρωποι που δεν ξέρουν και μπαίνουν, σου λέει έχει χαμηλή τιμή, ξέρω εγώ, το Shiba Inu 0,000,000,17,31, άρα θα πάρω πολλά και θα έχω το ότι θα ανέβει πολλές φορές σε πι. Το Pepe ανέβηκε πάρα πολύ, το Pepe, εδώ βλέπετε, τον τελευταίο χρόνο ανέβηκε 1100, το WIF είναι αυτό, συγγνώμη, το Pepe, για να δούμε το Pepe, ναι, ανέβηκε και αυτό. 1274 σε ένα χρόνο της 100. Λοιπόν, εντάξει, εντάξει, δεν ξέρεις, δεν έχεις και πολλές γνώσεις, δεν σε ενδιαφέρει το software, δεν σε ενδιαφέρει τι κάνει το Cardano, δεν σε ενδιαφέρει τι κάνει το Polkadot, δεν σε ενδιαφέρει τι κάνει το Chainlink, τι κάνει το Bitcoin, τι κάνει το Ethereum, τι έχει από πίσω, μπαίνεις μέσα και παίρνεις αυτό, το κρατάς, περιμένεις να ανέβει, μπαίνεις στο Twitter. Βλέπεις εδώ στο Twitter ακόμα ένα γράφημα από αυτόν τον και το τελευταίο. Κοιτάξτε τι γίνεται. Το Year Average Return, Bitcoin, Ethereum, Solana και τα meme coins 425%. Doggy, είπαμε, Pepe, Hui, Floki και Bonk. Μιλάμε για τρομερή απόδοση. Αφήνω για το τέλος, είχα αφήσει το My Prediction. Το My Prediction είναι του Murad που είναι στο Twitter. Έχει ένα κανάλι στο Twitter, έχει 160.000 ακόλουθους. Ασχολείται πάρα πολύ με meme coins. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τι πρόβλεψη έχει κάνει αυτός. Από αυτόν είναι αυτή η πρόβλεψη και λέει ότι τα meme coins, το market cap είναι τώρα 40 billion, υπολογίζει ότι θα φτάσει στο 1 trillion. Δύο meme coins υπολογίζει ότι θα ξεπεράσουν τα 100 billion market cap. 10 meme coins υπολογίζει ότι θα περάσουν, τώρα λέει είναι 0, δεν έχει ξεπεράσει κανένα τα 100 billion. Άλλα 10 λέει ότι θα ξεπεράσουν τα 10 billion, μάλλον είναι το Dogecoin αυτό το ένα που λέει currently one. 25% of the homepage of CoinMarketCap will be memes. 25 από τα 100 θα είναι mem, και ενώ τώρα είναι τα 8. Συν 10 η πίτα, συν 10% η πίτα του dominance στα mem coins και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Αυτά είναι τα βασικά, δηλαδή τα πάνω ας πούμε 1, 2, 3, 4, 5, τα 5 πρώτα δηλαδή θα σας πω, τα άλλα είναι δευτερεύοντα. Λοιπόν, αυτές είναι οι προβλέψεις του. Κοιτάξτε παιδιά, στο YouTube και στο Twitter μπορεί ο καθένας να λέει ό,τι θέλει, έτσι. Μπορεί να λέει ότι το bitcoin θα φτάσει $3 εκατομμύρια, δεν σημαίνει ότι σεβαστεί η άποψή του. Εμείς, εγώ δηλαδή προσωπικά, και πιστεύω και όλοι εσείς, έχουμε την κρίση να πούμε ότι ναι, αυτό που λέει μας κάνει ή δεν μας κάνει. Το ότι αυτές είναι οι προβλέψεις, έτσι, σεβαστές. Εγώ οφείλω να σας τα αφήσω εδώ σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αυτά ήταν όσα ήθελα να σας πω για τα meme coins. Σε ένα hype, ας πούμε, μπαίνετε στο Twitter και στο YouTube, παρακολουθείτε βίντεο, είσαστε σε μια ομάδα, ξέρω, του Pepe. Ας πούμε, παρακολουθείτε τα νέα, ούτε σας ενδιαφέρει να κάνετε staking, ούτε σας ενδιαφέρει να κάνετε farming, ούτε σας ενδιαφέρει τι θα κάνει και τι συνέδρια θα κάνει, τίποτα. Αγοράζετε αυτό όπως κάνουν οι περισσότεροι και μετά σιγά σιγά, αν μπείτε, μελετάτε. Λοιπόν, σεβαστό, εντάξει, εγώ σας λέω δεν έχω meme coins και ούτε σκέφτομαι να πάρω. Ίσως θα ήθελα να πάρω λίγο SNEC που είναι και στο Cardano ή λίγο Pepe. Ίσως να είναι αργά, δεν ξέρω. Πάντα ήθελα να πάρω λίγο Pepe, λίγο SNEC. Αυτά ήθελα να σας πω. Αυτό ήταν το βίντεο για τα meme coins. Ελπίζω να σας άρεσε αυτή η έρευνα που έκανα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τα meme coins πάνε τρένο. Δηλαδή δεν έχω άλλη λέξη να πω. Τώρα εντάξει, όποιος θέλει αγοράζει, όποιος θέλει, εγώ δεν λέω αγοράστε, έτσι, προς Θεού, εγώ δεν έχω και ούτε πρόκειται να αγοράσω,
ούτε πρόκειται να ασχοληθώ καθόλου δηλαδή με τα meme coins. Εντάξει, δεν με αντιπροσωπεύει. Θα μου πεις λεφτά θα πάρει. Εντάξει, όχι, δεν ξέρω. Προτιμώ να τα τοποθετήσω αλλού, αν είχα. Θα τα βάζα αλλού. Τέλος πάντων, εντάξει, καλό είναι να έχετε στο πορτοφόλιο σε ένα, ξέρω εγώ, 2 meme coins. Γιατί βλέπετε τι γίνεται. Πόσο ψηλά μπορεί να πάει. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αφήστε ένα like αν θέλετε, γράψτε κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση που θέλετε. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθείτε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.